η επίσκεψη στον ζωολογικό κήπο. Ένα ηλιόλουστο απόγευμα, η Ελένη και ο μικρός της αδελφός Γιάννης αποφάσισαν να επισκεφθούν τον ζωολογικό κήπο. Ήταν πολύ ενθουσιασμένοι γιατί αγαπούσαν τα ζώα. Μόλις έφτασαν, είδαν μια καμιλοπάρδαλη η οποία ήταν πολύ ψηλή και έτρωγε φύλλα από τα δέντρα. Ο Μπεν γοητεύτηκε από τις μαϊμούδες, οι οποίες πηδούσαν και έπαιζαν στο κλουβί τους. Στην Ελένη άρεσαν περισσότερο τα λιοντάρια. Ήταν ξαπλωμένα στον ήλιο και έδειχναν πολύ χαλαρά. Αφού περπάτησαν τριγύρω, σταμάτησαν στο καφέ για να φάνε παγωτό. Η Ελένη διάλεξε παγωτό με σοκολάτα και ο Γιάννης με βανίλια. Κάθισαν σε ένα παγκάκι απολαμβάνοντας το παγωτό τους και κοιτώντας τους ελέφαντες. Στο τέλος της ημέρας συμφώνησαν και οι δύο ότι πέρασαν καταπληκτικά. Μια μέρα στην παραλία, η Άννα και οι φίλοι της πήγαν στην παραλία για μια μέρα διασκέδασης. Ετοίμασαν πετσέτες, σάντουιτς και φρούτα και μια μεγάλη ομπρέλα. Ο καιρός ήταν τέλειος, με καθαρό γαλάζιο ουρανό και ήλιο. Τα παιδιά έτρεξαν αμέσως στο νερό για να κολυμπήσουν. Η Άννα απόλαυσε τη θάλασσα, ενώ η φίλη της, η Σοφία, έχτισε ένα μεγάλο κάστρο από άμμο. Πέρασαν ώρες παίζοντας στο νερό και κάνοντας ηλιοθεραπεία στην παραλία. Για μεσημεριανό γεύμα έφαγαν σάντουιτς και φρέσκα φρούτα. Το απόγευμα έπαιξαν βόλεϊ στην παραλία και στη συνέχεια έκαναν μια μεγάλη βόλτα κατά μήκος της ακτής. Στο ηλιοβασίλεμα κάθισαν όλοι στην άμμο. Ήταν χαρούμενοι αλλά κουρασμένοι μετά από μια μέρα, γεμάτοι δραστηριότητες. Ένα νέο ποδήλατο. Ο Άκης ήθελε ένα νέο ποδήλατο εδώ και μήνες. Το παλιό του ποδήλατο ήταν πολύ μικρό και δεν λειτουργούσε πια καλά. Μια μέρα οι γονείς του έκαναν έκπληξη με ένα ολοκαίνουργιο ποδήλατο. Ήταν μπλε με κόκκινες ρίγες και φαινόταν γρήγορο. Ο Άκης ήταν πολύ ευτυχισμένος και αμέσως βγήκε έξω για να το δοκιμάσει. Ανέβαινε και κατέβαινε το δρόμο, νιώθοντας τον άνεμο στα μαλλιά του. Οι φίλοι του βγήκαν έξω για να δουν το καινούριο του ποδήλατο και όλοι πήραν σειρά να το οδηγήσουν. Ο Άκης ήταν περήφανος και υποσχέθηκε να το φροντίζει καλά. Ανυπομονούσε να το οδηγήσει στο πάρκο την επόμενη μέρα. Το πάρτι γενεθλίων. Τα γενέθλια της Κωνσταντίνας πλησίαζαν και ήταν πολύ ενθουσιασμένη. Κάλεσε όλους τους φίλους της στο πάρτι της, το οποίο θα γινόταν στην πίσω αυλή του σπιτιού της. Η μαμά της Κωνσταντίνας στόλισε τον κήπο με πολύχρωμα μπαλόνια. Υπήρχε μια μεγάλη τούρτα με κεριά και ένα τραπέζι γεμάτο σνακ και ποτά. Όταν έφτασαν οι καλεσμένοι, έπαιξαν παιχνίδια και χόρεψαν. Η Κωνσταντίνα έλαβε πολλά υπέροχα δώρα. Μετά τα παιχνίδια, όλοι κάθισαν να φάνε τούρτα και παγωτό. Το πάρτι είχε μεγάλη επιτυχία και η Κωνσταντίνα ένιωσε πολύ χαρούμενη. Πικνίκ με όλη την οικογένεια. Την προηγούμενη Πέμπτη πήγαμε με τη γυναίκα μου και τα δύο παιδιά μας για πικνίκ. Ο καιρός ήταν πολύ ωραίος. Δεν είχε ούτε ένα σύννεφο στον ουρανό και ο ήλιος έλαμπε όλη μέρα. Είχε 25 βαθμούς. Πακετάραμε τις τσάντες μας. Πήραμε μαζί μας σάντουιτς, 4 πιάτα, πυρούνια, μαχαίρια και ποτήρια. Αγοράσαμε επίσης ένα μπουκάλι χυμό πορτοκάλι. Απολαύσαμε τον ήλιο στο πάρκο, παίξαμε μπάλα, τρέξαμε και έπειτα φάγαμε μεσημεριανό. Περάσαμε πολύ όμορφα και δεν καταλάβαμε πόσο γρήγορα πέρασε η μέρα. Το απόγευμα κατά τις 5 φύγαμε. Πριν πάμε σπίτι, ψωνίσαμε λίγα πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Το βράδυ ήμασταν πολύ κουρασμένοι και κοιμηθήκαμε νωρίς. Το πρόγραμμα του Νίκο στο σχολείο. Ο Νίκος είναι μαθητής σε ένα μεγάλο σχολείο. Κάθε μέρα πηγαίνει στο σχολείο στις 8 το πρωί. Το αγαπημένο του μάθημα είναι τα μαθηματικά. Του αρέσει να λύνει προβλήματα και να παίζει με τους αριθμούς. Δεν του αρέσουν πολύ τα ιστορικά μαθήματα γιατί τα βρίσκει βαρετά. Στην πρώτη ώρα έχει ελληνικά και διαβάζει όμορφα κείμενα. Μετά κάνει φυσική, όπου μαθαίνει πώς λειτουργεί ο κόσμος. Στο διάλειμμα πηγαίνει στην αυλή και μιλάει με τους φίλους του. Κάποιες φορές παίζει ποδόσφαιρο ή μπάσκετ. Αν έχει κρύο, κάθεται στην τάξη και τρώει ένα σάντουιτς. Του αρέσει πολύ το μεσημεριανό γεύμα στο σχολείο.
Το αγαπημένο του φαγητό είναι τα μακαρόνια με κιμά. Μετά το φαγητό έχει μάθημα αγγλικών και μουσικής. Η μουσική είναι πολύ ενδιαφέρουσα γιατί παίζει κιθάρα. Το τελευταίο μάθημα είναι γεωγραφία, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Όταν τελειώνει το σχολείο, επιστρέφει στο σπίτι του, κάνει τις ασκήσεις του και μετά βλέπει τηλεόραση. Το βράδυ τρώει με την οικογένειά του και μιλάνε για την ημέρα τους. Ο Νίκος αγαπάει το σχολείο, αλλά περιμένει πάντα με χαρά το Σαββατοκύριακο. Συνταγή για κοτόσουπα. Η κοτόσουπα είναι μια νόστιμη και υγιεινή σούπα. Για να την ετοιμάσουμε χρειαζόμαστε κοτόπουλο, ρύζι, καρότα, κρεμμύδια, λεμόνι, αλάτι και πιπέρι. Πρώτα, βάζουμε το κοτόπουλο σε μια μεγάλη κατσαρόλα με νερό. Βράζουμε το κοτόπουλο για 40 λεπτά μέχρι να γίνει μαλακό. Στη συνέχεια, βγάζουμε το κοτόπουλο από την κατσαρόλα και το αφήνουμε να κρυώσει. Σουρώνουμε το ζωμό και τον βάζουμε ξανά στην κατσαρόλα. Προσθέτουμε τα καρότα και το κρεμμύδι ψιλοκομμένα. Τα βράζουμε για 10 λεπτά. Μετά, προσθέτουμε το ρύζι και μαγειρεύουμε για άλλα 15 λεπτά. Κόβουμε το κοτόπουλο σε μικρά κομμάτια και το βάζουμε πάλι στη σούπα. Ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι για γεύση. Στίβουμε ένα λεμόνι και ανακατεύουμε καλά. Αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο. Σερβίρουμε την κοτόσουπα ζεστή με ψωμί. Είναι τέλεια για τις κρύες μέρες του χειμώνα. Η Πινελόπη έχει συνέντευξη για δουλειά την επόμενη εβδομάδα. Θέλει να αγοράσει ρούχα για να δείχνει επαγγελματική. Το πρωί πηγαίνει στο εμπορικό κέντρο με το λεωφορείο. Μπαίνει σε ένα μεγάλο κατάστημα ρούχων. Πρώτα, κοιτάζει τα σακάκια και τα παντελόνια. Θέλει κάτι κομψό, αλλά άνετο. Διαλέγει ένα μπλε σακάκι και ένα μαύρο παντελόνι. Πηγαίνει στο δοκιμαστήριο για να τα δοκιμάσει. Το σακάκι της ταιριάζει, αλλά το παντελόνι είναι λίγο στενό. Ζητάει ένα μεγαλύτερο νούμερο και της ταιριάζει καλύτερα. Μετά ψάχνει για ένα λευκό πουκάμισο. Βρίσκει ένα όμορφο πουκάμισο και το αγοράζει. Στη συνέχεια πηγαίνει στο τμήμα των παπουτσιών. Διαλέγει ένα ζευγάρι μαύρες γόβες, στο ταμείο πληρώνει με την κάρτα της. Πριν φύγει, πηγαίνει σε ένα καφέ για να πιει έναν χυμό πορτοκάλι. Νιώθει χαρούμενη γιατί βρήκε τα κατάλληλα ρούχα. Τώρα είναι έτοιμη για τη συνέντευξή της. Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά στην Ελλάδα. Τα Χριστούγεννα στην Ελλάδα είναι πολύ όμορφα. Όλοι στολίζουν τα σπίτια τους με φωτάκια και δέντρα. Στις 24 Δεκεμβρίου τα παιδιά τραγουδούν τα κάλαντα. Πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι. Τους δίνουν χρήματα ή γλυκά. Την ημέρα των Χριστουγέννων οι οικογένειες τρώνε μαζί. Το παραδοσιακό φαγητό είναι γαλοπούλα ή χοιρινό με πατάτες. Στο τραπέζι υπάρχουν επίσης τυριά, σαλάτες και ψωμί. Για γλυκό τρώνε μελομακάρονα και κουραμπιέδες. Τα παιδιά παίρνουν δώρα από τους γονείς και τους παππούδες. Οι μεγάλοι ανταλλάσσουν δώρα και λένε «Καλά Χριστούγεννα». Στις 31 Δεκεμβρίου γιορτάζουν την Πρωτοχρονιά. Το βράδυ η οικογένεια τρώει μαζί και περιμένει τα μεσάνυχτα. Μόλις αλλάξει ο χρόνος, όλοι λένε «Καλή χρονιά» και αγκαλιάζονται. Ανοίγουν σαμπάνια και κόβουν τη βασιλόπιτα. Μέσα στην πίτα υπάρχει ένα φλουρί. Όποιος το βρει θα έχει τύχει όλη τη χρονιά. Πολλοί άνθρωποι παίζουν χαρτιά ή επιτραπέζια παιχνίδια. Τα παιδιά περιμένουν τα δώρα τους γιατί στην Ελλάδα ο Άγιος Βασίλης φέρνει δώρα την Πρωτοχρονιά. Την πρώτη μέρα του χρόνου οι οικογένειες τρώνε μαζί και εύχονται χρόνια πολλά και ευτυχισμένο το νέο έτος. Η χειρότερη δουλειά. Δουλεύω σε ένα εστιατόριο εδώ και 6 μήνες. Η δουλειά είναι πολύ δύσκολη και κουραστική. Κάθε μέρα πρέπει να καθαρίζω τραπέζια, να φέρνω φαγητό και να μιλάω με πελάτες. Οι ώρες είναι πολλές και συχνά δουλεύω μέχρι αργά το βράδυ. Δεν μου αρέσει γιατί δεν έχω χρόνο για τον εαυτό μου. Οι συνάδελφοί μου δεν είναι φιλικοί. Μερικές φορές φωνάζουν ή δεν με βοηθούν. Ο μάγειρας είναι αυστηρός και δεν έχει υπομονή. Ο μισθός δεν είναι καλός και δεν παίρνω πουρμπουάρ.
Θέλω να φύγω και να βρω μια καλύτερη δουλειά. Ψάχνω αγγελίες στο ίντερνετ κάθε μέρα. Θέλω μια δουλειά με καλύτερες συνθήκες και ευγενικούς συναδέλφους. Θα στείλω το βιογραφικό μου σε καταστήματα και ξενοδοχεία. Μου αρέσει η εξυπηρέτηση πελατών, αλλά θέλω κάτι πιο ήρεμο. Ελπίζω να βρω κάτι σύντομα. Αν βρω νέα δουλειά, θα παραιτηθώ αμέσως. Δεν θέλω να μείνω άλλο σε αυτό το εστιατόριο. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω κάτι καινούριο. Η Αλεπού και το σταφύλι. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα όμορφο δάσος, ζούσε μια πονηρή Αλεπού. Μια μέρα, η Αλεπού περπατούσε στο δάσος και πεινούσε πολύ. Έψαχνε φαγητό παντού, αλλά δεν έβρισκε τίποτα. Ξαφνικά, είδε ένα αμπέλι γεμάτο ώριμα και ζουμερά σταφύλια. Τα σταφύλια ήταν ψηλά, κρεμασμένα από ένα κλαδί. Η Αλεπού πλησίασε και σκέφτηκε «Αυτά τα σταφύλια φαίνονται πολύ νόστιμα. Πρέπει να τα φτάσω». Η Αλεπού πήδηξε μια φορά, αλλά δεν τα έφτασε. Πήδηξε ξανά, πιο ψηλά, αλλά και πάλι δεν τα έφτασε. Πήδηξε και τρίτη φορά, αλλά τα σταφύλια ήταν πολύ μακριά. Η Αλεπού σταμάτησε και είπε δεν πειράζει, τα σταφύλια είναι ξινά». Και έφυγε. Πεινασμένη, αλλά γεμάτη περηφάνεια. Το ηθικό δίδαγμα της ιστορίας. Όταν δεν μπορούμε να έχουμε κάτι, συχνά λέμε ότι δεν το θέλουμε. Now you will hear the words of the story and see their translation into English. Repeat the words to help you remember them and practice your pronunciation. Don't forget to subscribe to my channel to learn Greek for free. Thank you. Μια φορά και έναν καιρό. Το δάσος. Η Αλεπού. Περπατώ. Πεινάω. Το φαγητό. Ξαφνικά. Βλέπω. Το αμπέλι. Γεμάτο. Ώριμο. Ζουμερό. Το σταφύλι. Το κλαδί. Πλησιάζω. Σκέφτομαι. Πηδάω. Σταματάω. Λέω. Ξινό. Φεύγω. Το ηθικό δίδαγμα. Μπορώ. Έχω. Θέλω. Υπερηφάνεια. Δεν πειράζει. Η προσπάθεια. Το ύψος. Δύσκολο. Χαμηλό. Ψηλό. Κουράζομαι. Το στόμα. Το ζώο. Η πείνα. Το τέλος. Απογοητεύομαι. Ο καρπός. Το εμπόδιο. Αποδέχομαι. Η επιθυμία. Μάταιο. Το μήνυμα. Η αποτυχία. Καταφέρνω. Συνεχίζω. Εξηγώ. Πονηρό. Η ιστορία του λιονταριού και του ποντικού. Μία φορά και έναν καιρό, σε ένα μεγάλο δάσος, ένα λιοντάρι κοιμόταν κάτω από ένα δέντρο. Ένας μικρός ποντικός περνούσε από εκεί και κατά λάθος πάτησε την ουρά του λιονταριού. Το λιοντάρι ξύπνησε θυμωμένο και έπιασε τον ποντικό με τα μεγάλα του νύχια. «Θα σε φάω», είπε το λιοντάρι. «Σε παρακαλώ, μη με φας», απάντησε ο ποντικός. «Μια μέρα μπορεί να σε βοηθήσω κι εγώ». Το λιοντάρι γέλασε με τα λόγια του ποντικού, αλλά τον άφησε ελεύθερο. Μετά από λίγες μέρες, το λιοντάρι έπεσε σε μία παγίδα. Ήταν δεμένο με σχοινιά και δεν μπορούσε να φύγει. Ο ποντικός άκουσε τις κραυγές του λιονταριού και έτρεξε να τον βοηθήσει. Με τα μικρά του δόντια έκοψε τα σχοινιά και το λιοντάρι απελευθερώθηκε. «Σε ευχαριστώ, μικρέ μου φίλε», είπε το λιοντάρι. Από εκείνη τη μέρα έγιναν καλοί φίλοι. Now you will hear the words of the story and see their translation into English. Repeat the words to help you remember them and practice your pronunciation. Don't forget to subscribe to my channel to learn Greek for free. Thank you.
το λιοντάρι, ο ποντικός, το δάσος, το δέντρο, η ουρά, τα νύχια, η παγίδα, τα σχοινιά, η κραυγή, ο φίλος η φίλη, κοιμάμαι, περνάω, πατάω, ξυπνάω, πιάνω, τρώω, παρακαλώ, βοηθάω, γελάω, αφήνω, κόβω, απελευθερώνω, θυμωμένος, θυμωμένη, θυμωμένο, μικρός, μικρή, μικρό, μεγάλος, μεγάλη, μεγάλο, ελεύθερος, ελεύθερη, ελεύθερο, καλός, καλή, καλό, μια φορά και έναν καιρό, σε παρακαλώ, σε ευχαριστώ. Η χελώνα και ο λαγός. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα όμορφο λιβάδι, ζούσαν μια χελώνα και ένας λαγός. Ο λαγός ήταν πολύ γρήγορος και καφιόταν συνεχώς για την ταχύτητά του. «Κανείς δεν μπορεί να με νικήσει σε έναν αγώνα δρόμου», έλεγε περήφανος. Η χελώνα, που ήταν αργή αλλά σοβαρή, του είπε «Θέλεις να κάνουμε έναν αγώνα?» Ο λαγός γέλασε δυνατά. «Εσύ δεν έχεις καμία ελπίδα να με νικήσεις». Παρόλα αυτά, δέχτηκε την πρόκληση και οι δύο ξεκίνησαν τον αγώνα. Ο λαγός έτρεξε τόσο γρήγορα που άφησε τη χελώνα πολύ πίσω. Σκέφτηκε ότι είχε αρκετό χρόνο και αποφάσισε να ξαπλώσει κάτω από ένα δέντρο για να ξεκουραστεί. Η χελώνα όμως δεν σταμάτησε. Προχωρούσε αργά αλλά σταθερά. Όταν ο λαγός ξύπνησε, είδε τη χελώνα να περνάει τη γραμμή του τερματισμού. Η χελώνα είχε κερδίσει. Ο λαγός έμαθε ότι η υπομονή και η επιμονή είναι πιο σημαντικά από την ταχύτητα. Now you will hear the words of the story and see their translation into English. Repeat the words to help you remember them and practice your pronunciation. Don't forget to subscribe to my channel to learn Greek for free. Thank you. Η χελώνα, ο λαγός, το λιβάδι, ο αγώνας δρόμου, η ταχύτητα, η ελπίδα, η πρόκληση, η γραμμή του τερματισμού, η υπομονή, η επιμονή, ζω, καυχιέμαι, νικώ, λέω, γελάω, δέχομαι, ξεκινάω, τρέχω, ξαπλώνω, ξεκουράζομαι, προχωρώ, γρήγορος, γρήγορη, γρήγορο, αργός, αργή, αργό, περήφανος, περήφανη, περήφανο, σοβαρός, σοβαρή, σοβαρό, σταθερός, σταθερή, σταθερό, μια φορά και έναν καιρό. Παρόλα αυτά. Η κοτόσουπα αυγολέμονο είναι μια παραδοσιακή ελληνική σούπα. Είναι ζεστή, νόστιμη και θρεπτική. Χρειαζόμαστε κοτόπουλο, ρύζι, αυγά και λεμόνι. Βάζουμε το κοτόπουλο σε κατσαρόλα με νερό, αλάτι, πιπέρι και κρεμμύδι. Βράζουμε για μία ώρα. Όταν γίνει, το αφαιρούμε και το αφήνουμε να κρυώσει. Σουρώνουμε το ζωμό και τον ξαναβάζουμε στην κατσαρόλα. Προσθέτουμε το ρύζι και το αφήνουμε να βράσει. Στο μεταξύ, χτυπάμε τα αυγά και προσθέτουμε χυμό λεμονιού. Παίρνουμε λίγο ζεστό ζωμό και τον προσθέτουμε στο αυγολέμονο, ανακατεύοντας. Ρίχνουμε το μείγμα στην κατσαρόλα. Ανακατεύουμε και η σούπα είναι έτοιμη. Σερβίρουμε ζεστή με ψωμί. Είναι ιδανική για τις κρύες μέρες. Το αυγολέμονο δίνει κρεμώδη υφή. Αν θέλουμε, προσθέτουμε άνηθο για άρωμα. Η συνταγή είναι εύκολη και γρήγορη. Αξίζει να τη δοκιμάσετε. Το παστίτσιο είναι ένα από τα πιο γνωστά ελληνικά φαγητά. Αποτελείται από μακαρόνια, κιμά, μπεσαμέλ και τυρί. Είναι πλούσιο και χορταστικό. Βράζουμε τα μακαρόνια και τα στραγγίζουμε. Σοτάρουμε κιμά με κρεμμύδι, σκόρδο, ντομάτα, αλάτι, πιπέρι και κανέλα. Τον αφήνουμε να σιγοβράσει. Για την μπεσαμέλ λιώνουμε βούτυρο, προσθέτουμε αλεύρι και γάλα. Ανακατεύουμε μέχρι να πήξει και ρίχνουμε αυγό και τυρί. Σε ένα ταψί βάζουμε μια στρώση μακαρόνια, τον κιμά και από πάνω την μπεσαμέλ. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσει.
Σερβίρουμε ζεστό και απολαμβάνουμε. Το παστίτσιο είναι τέλειο για οικογενειακά τραπέζια. Έχει υπέροχη γεύση και χορταίνει. Μπορούμε να το φτιάξουμε και σε μικρότερα ταψάκια για ατομικές μερίδες. Είναι πεντανόστιμο. Ο μουσακάς είναι ένα διάσημο ελληνικό φαγητό. Φτιάχνεται με μελιτζάνες, πατάτες, κιμά και μπεσαμέλ. Είναι αγαπημένο πιάτο σε όλη την Ελλάδα. Κόβουμε τις μελιτζάνες και τις πατάτες σε φέτες. Τις τηγανίζουμε ελαφρά και τις αφήνουμε να στραγγίσουν. Σοτάρουμε κιμά με κρεμμύδι, σκόρδο και ντομάτα. Σε ένα ταψί στρώνουμε πατάτες, μετά μελιτζάνες και από πάνω τον κιμά. Καλύπτουμε με μπεσαμέλ και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσει. Ο μουσακάς σερβίρεται ζεστός ή χλιαρός. Είναι πλούσιος και γευστικός. Ένα κομμάτι αρκεί για να χορτάσει κανείς. Αν θέλουμε, προσθέτουμε λίγη κανέλα στον κιμά για πιο ιδιαίτερη γεύση. Ο μουσακάς είναι ένα από τα πιο αγαπημένα πιάτα της ελληνικής κουζίνας. Η γαριδομακαρονάδα είναι ένα λαχταριστό θαλασσινό πιάτο. Συνδυάζει μακαρόνια με γαρίδες και αρωματική σάλτσα ντομάτας. Καθαρίζουμε τις γαρίδες και τις σοτάρουμε με ελαιόλαδο, σκόρδο και ντομάτα. Προσθέτουμε κρασί, αλάτι, πιπέρι και μαϊντανό. Βράζουμε τα μακαρόνια και τα ανακατεύουμε με τη σάλτσα. Σερβίρουμε ζεστά με τριμμένο τυρί ή λίγο λεμόνι. Η γαριδομακαρονάδα είναι νόστιμη και ελαφριά. Είναι ιδανική για καλοκαιρινά γεύματα. Ένα τέλειο πιάτο για τους λάτρεις των θαλασσινών. Μπορούμε να προσθέσουμε καυτερή πιπεριά για πιο έντονη γεύση. Τα γεμιστά είναι ένα παραδοσιακό ελληνικό φαγητό. Φτιάχνονται με ντομάτες, πιπεριές και άλλα λαχανικά γεμιστά με ρύζι και μυρωδικά. Κόβουμε το πάνω μέρος από τις ντομάτες και τις πιπεριές, αφαιρούμε το εσωτερικό και το κρατάμε. Σοτάρουμε ρύζι με κρεμμύδι, δυόσμο, μαϊντανό και ντομάτα. Γεμίζουμε τα λαχανικά με το μείγμα και τα βάζουμε σε ταψί. Προσθέτουμε ελαιόλαδο και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου. Τα γεμιστά σερβίρονται ζεστά ή κρύα. Είναι υγιεινά και χορταστικά. Έχουν υπέροχη γεύση και ταιριάζουν με φέτα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κολοκυθάκια ή μελιτζάνες. Τα γεμιστά είναι τέλεια και για χορτοφάγους. Η χωριάτικη σαλάτα είναι η πιο διάσημη ελληνική σαλάτα. Είναι δροσερή, υγιεινή και γεμάτη γεύση. Για να την ετοιμάσουμε χρειαζόμαστε ντομάτες, αγκούρι, κρεμμύδι, τυρί φέτα, ελιές, ελαιόλαδο και ρίγανη. Πρώτα πλένουμε καλά τις ντομάτες και το αγκούρι. Κόβουμε τις ντομάτες και τα αγκούρια. Καθαρίζουμε ένα κόκκινο κρεμμύδι και το κόβουμε σε λεπτές φέτες. Σε ένα μεγάλο μπολ βάζουμε τις ντομάτες, το αγκούρι και το κρεμμύδι. Προσθέτουμε λίγες μαύρες ελιές. Κόβουμε ένα κομμάτι φέτα και το βάζουμε πάνω από τη σαλάτα. Ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο πάνω από τα υλικά. Πασπαλίζουμε τη φέτα με λίγη ρίγανη. Αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο αλάτι. Το κοτόπουλο λεμονάτο είναι ένα κλασικό ελληνικό φαγητό. Είναι νόστιμο, εύκολο και αρωματικό. Για να το φτιάξουμε χρειαζόμαστε κοτόπουλο, πατάτες, λεμόνι, σκόρδο, ελαιόλαδο, ρίγανη και αλάτι. Πλένουμε καλά το κοτόπουλο και το κόβουμε σε μερίδες. Καθαρίζουμε τις πατάτες και τις κόβουμε σε χοντρά κομμάτια. Σε ένα μεγάλο ταψί βάζουμε το κοτόπουλο και τις πατάτες. Προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο και το χυμό από 2 λεμόνια. Ψιλοκόβουμε το σκόρδο και το σκορπίζουμε στο ταψί. Πασπαλίζουμε με ρίγανη, αλάτι και πιπέρι. Ανακατεύουμε καλά όλα τα υλικά ώστε να καλυφθούν με το λάδι και το λεμόνι. Προθερμαίνουμε τον φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου. Προσθέτουμε λίγο νερό στο ταψί για να μην στεγνώσει το φαγητό. Ψήνουμε το φαγητό για περίπου 1 ώρα. Αναδιαστήματα γυρίζουμε το κοτόπουλο για να ροδίσει ομοιόμορφα. Οι πατάτες πρέπει να μαλακώσουν και να απορροφήσουν τη σάλτσα. Όταν το κοτόπουλο πάρει χρυσαφένιο χρώμα, είναι έτοιμο. Σερβίρουμε ζεστό, με λίγο φρέσκο ψιλοκομμένο μαϊντανό από πάνω. Το χταπόδι ξιδάτο είναι ένα νόστιμο ελληνικό μεζεδάκι. Για να το φτιάξουμε χρειαζόμαστε ένα χταπόδι, ξίδι, ελαιόλαδο, αλάτι και δάφνη.
Πλένουμε καλά το χταπόδι και το βάζουμε σε μια κατσαρόλα με νερό. Το σιγοβράζουμε σε χαμηλή φωτιά για περίπου 40 λεπτά, μέχρι να μαλακώσει. Προσθέτουμε 2 φύλλα δάφνης για άρωμα. Όταν είναι έτοιμο, το βγάζουμε από την κατσαρόλα και το αφήνουμε να κρυώσει. Το κόβουμε σε μικρά κομμάτια και το βάζουμε σε ένα μπολ. Προσθέτουμε ξύδι, ελαιόλαδο και λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε καλά και αφήνουμε το χταπόδι να μαριναριστεί για λίγες ώρες στο ψυγείο. Σερβίρουμε με φρέσκο ψωμί ή πατάτες βραστές. Είναι ιδανικό συνοδευτικό για ούζο ή τσίπουρο. Είναι ένα απλό και νόστιμο πιάτο, τέλειο για το καλοκαίρι. Η Μαρία ξεκινάει σήμερα μια νέα δουλειά. Είναι πολύ χαρούμενη, αλλά και λίγο αγχωμένη. Ξυπνάει νωρίς το πρωί, πλένει το πρόσωπό της και ντύνεται. Φοράει ένα ωραίο πουκάμισο και ένα μαύρο παντελόνι. Πίνει ένα ποτήρι χυμό και φεύγει από το σπίτι. Παίρνει το λεωφορείο για το κέντρο της πόλης. Κοιτάζει από το παράθυρο και σκέφτεται τη δουλειά της. Φτάνει μπροστά στο κατάστημα. Είναι ένα μικρό μαγαζί με ρούχα. Μπαίνει μέσα και βλέπει τον διευθυντή. Εκείνος της χαμογελάει. «Καλώς ήρθες, Μαρία», της λέει. Της δείχνει το χώρο του καταστήματος. Της εξηγεί τι πρέπει να κάνει. «Σήμερα θα μαθαίνεις. Δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι», της λέει. Η Μαρία νιώθει καλύτερα. Στέκεται πίσω από τον πάγκο και παρατηρεί. Ένας πελάτης μπαίνει στο μαγαζί. Η Μαρία λέει «Καλημέρα» με ένα χαμόγελο. Ο πελάτης θέλει ένα μπλε πουκάμισο. Η Μαρία τον βοηθάει να το βρει. Ο πελάτης ρωτάει ατμή για το μέγεθος. Η Μαρία κοιτάζει τις ετικέτες και του δείχνει το σωστό νούμερο. Ο πελάτης δοκιμάζει το πουκάμισο. «Μου αρέσει», λέει και πηγαίνει στο ταμείο. Η Μαρία παρακολουθεί το διευθυντή να κάνει την πληρωμή. «Θα το μάθεις κι εσύ σύντομα», της λέει. Ο πελάτης φεύγει χαρούμενος. Η Μαρία αισθάνεται περήφανη. Της αρέσει αυτή η δουλειά. Νιώθει ότι θα τα καταφέρει. Το μεσημέρι κάνει ένα μικρό διάλειμμα. Πίνει λίγο νερό και ξεκουράζεται. Ο διευθυντής της λέει ότι τα πάει πολύ καλά. Η Μαρία χαμογελάει. Η μέρα περνάει γρήγορα. Το απόγευμα σχολάει. Λέει «Γεια σας» και φεύγει. Παίρνει ξανά το λεωφορείο για το σπίτι. Κοιτάζει έξω από το παράθυρο. Νιώθει κουρασμένη αλλά χαρούμενη. Σήμερα ήταν μια καλή μέρα. Η Άννα και ο φίλος της, ο Κώστας, αποφάσισαν να πάνε μια ημερήσια εκδρομή. Ήθελαν να επισκεφτούν μια όμορφη πόλη κοντά στην Αθήνα. Το πρωί ξύπνησαν νωρίς και ετοιμάστηκαν γρήγορα. Η Άννα φόρεσε ένα άνετο φόρεμα και ο Κώστας πήρε ένα σακίδιο με νερό και σνακ. Έφτασαν στο σταθμό του τρένου λίγο πριν τις 9, αγόρασαν εισιτήρια και περίμεναν στην αποβάθρα. Το τρένο ήρθε στην ώρα του. Μπήκαν μέσα και κάθισαν δίπλα στο παράθυρο. Η Άννα κοίταζε έξω τα χωράφια και τα βουνά. «Τι όμορφη διαδρομή», είπε ενθουσιασμένη. Ο Κώστας έβγαλε το κινητό του και έβγαλε φωτογραφίες. Το ταξίδι κράτησε 1 ώρα. Μόλις έφτασαν, κατέβηκαν και περπάτησαν προς το κέντρο της πόλης. Στην πλατεία βρήκαν μια μικρή καφετέρια. Παρήγγειλαν 2 καφέδες και ένα γλυκό. Η Άννα δοκίμασε το γλυκό πρώτη. «Είναι τέλειο», αναφώνησε. Μετά τον καφέ άρχισαν να εξερευνούν τα στενά δρομάκια. Είδαν παλιά σπίτια με όμορφα μπαλκόνια. Σταμάτησαν σε ένα μικρό μαγαζί και αγόρασαν σουβενίρ. Ο Κώστας πήρε μια κάρτ ποστάλ και η Άννα ένα χειροποίητο βραχιόλι. Στη συνέχεια πήγαν στο πάρκο της πόλης. Εκεί κάθισαν σε ένα παγκάκι και ξεκουράστηκαν. Ο ήλιος έλαμπε, αλλά φυσούσε ένα ελαφρύ αεράκι. «Θα έρθουμε ξανά», είπε η Άννα. Το απόγευμα επέστρεψαν στο σταθμό. Το τρένο έφτασε και επιβιβάστηκαν. Ήταν κουρασμένοι αλλά ευχαριστημένοι. Καθώς το τρένο έφευγε, η Άννα κοίταξε την πόλη και χαμογέλασε. «Περάσαμε υπέροχα σήμερα», σκέφτηκε. Ο Γιάννης αποφάσισε να ξεκινήσει γυμναστήριο. Ήθελε να γίνει πιο δυνατός και υγιής. Το πρωί ξύπνησε νωρίς και έφαγε ένα ελαφρύ πρωινό. Φόρεσε αθλητικά ρούχα και πήρε το μπουκάλι με το νερό του. Όταν έφτασε στο γυμναστήριο, ένιωσε λίγο αγχωμένος. Ήταν η πρώτη του φορά εκεί. Πήγε στη ρεσεψιόν και μίλησε με την υπάλληλο. Εκείνη του έδωσε μια κάρτα μέλους και του έδειξε το χώρο. Ο Γιάννης παρατήρησε πολλά όργανα γυμναστικής. Κάποιοι έτρεχαν στους διαδρόμους, άλλοι σήκωναν βάρη. Ένας προπονητής τον πλησίασε. Τον ρώτησε αν χρειάζεται βοήθεια. Ο Γιάννης χαμογέλασε και είπε «Ναι, δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω».
Ο προπονητής του πρότεινε να κάνει ζέσταμα. Έτσι, ο Γιάννης ανέβηκε στον διάδρομο και περπάτησε για 10 λεπτά. Μετά, έκανε μερικές ασκήσεις για τα χέρια και τα πόδια. Στην αρχή, οι ασκήσεις του φάνηκαν δύσκολες. Όμως, δεν τα παράτησε. Ο προπονητής του έδειξε πώς να χρησιμοποιεί τα μηχανήματα σωστά. Ο Γιάννης ένιωθε τους μυς του να δουλεύουν. Μετά από 1 ώρα, αποφάσισε να σταματήσει. Ήταν κουρασμένος αλλά χαρούμενος. Πήγε στα αποδυτήρια και άλλαξε ρούχα. Πριν φύγει, μίλησε με τον προπονητή. «Θα έρθω ξανά αύριο», είπε με ενθουσιασμό. Ο προπονητής χαμογέλασε. «Μπράβο, έτσι θα δεις αποτέλεσμα». Του έδωσε μερικές συμβουλές για τη διατροφή. Ο Γιάννης έφυγε από το γυμναστήριο με αυτοπεποίθηση. Στον δρόμο για το σπίτι, σκεφτόταν πόσο ωραία ήταν η πρώτη του προπόνηση. Ανυπομονούσε να ξαναπάει. Η Άννα πάντα ήθελε να μάθει ελληνικά. Της άρεσε η γλώσσα και η κουλτούρα. Μια μέρα, βρήκε ένα σχολείο γλωσσών και αποφάσισε να γραφτεί. Το πρώτο της μάθημα ήταν τη Δευτέρα το απόγευμα. Έφτασε λίγο νωρίτερα και περίμενε στην αίθουσα. Ο δάσκαλος μπήκε μέσα και χαιρέτησε τους μαθητές. «Καλησπέρα». «Καλώς ήρθατε», είπε χαμογελώντας. Η Άννα χαμογέλασε και απάντησε «Καλησπέρα». Το μάθημα ξεκίνησε με απλές λέξεις και φράσεις. Ο δάσκαλος τους έμαθε πώς να λένε το όνομά τους. «Με λένε Άννα». «Εσένα», είπε στον διπλανό της. Ο μαθητής χαμογέλασε και απάντησε «Με λένε Νίκο». Σιγά σιγά, όλοι άρχισαν να μιλούν. Η Άννα ένιωθε ενθουσιασμό αλλά και λίγο άγχος. Ο δάσκαλος έγραφε λέξεις στον πίνακα. Σπίτι, σχολείο, δουλειά. Τους ζήτησε να τις διαβάσουν δυνατά. Η Άννα προσπάθησε, αλλά κάποιες λέξεις ήταν δύσκολες. Ο δάσκαλος την ενθάρρυνε. «Μην ανησυχείς. Με την εξάσκηση, θα γίνεις καλύτερη». Έκαναν και ένα παιχνίδι για να θυμηθούν τις λέξεις. Η Άννα διασκέδασε πολύ. Στο τέλος του μαθήματος, ο δάσκαλος τους έδωσε λίγες ασκήσεις για το σπίτι. «Θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα», είπε. Η Άννα βγήκε από την αίθουσα χαρούμενη. Ήξερε ότι ήταν μόνο η αρχή, αλλά ανυπομονούσε να συνεχίσει. Στον δρόμο για το σπίτι, προσπάθησε να θυμηθεί τις νέες λέξεις. Ψιθύρισε «Καλησπέρα, με λένε Άννα». Ήταν σίγουρη ότι, αν μελετούσε κάθε μέρα, σύντομα θα μιλούσε ελληνικά πιο εύκολα. Η Άννα αποφάσισε να κάνει μια ημερήσια εκδρομή σε μια κοντινή πόλη. Ήθελε να επισκεφθεί ένα μουσείο και να περπατήσει στους δρόμους της παλιάς πόλης. Το πρωί ξύπνησε νωρίς, ετοίμασε μια μικρή τσάντα και πήγε στον σταθμό του τρένου. Αγόρασε το εισιτήριό της και περίμενε στην αποβάθρα. Το τρένο έφτασε ακριβώς στην ώρα του. Η Άννα μπήκε μέσα και βρήκε μια θέση δίπλα στο παράθυρο. Κοίταξε έξω και είδε τα τοπία να αλλάζουν καθώς το τρένο προχωρούσε. Ένα μικρό αγόρι καθόταν απέναντί της και έπαιζε με ένα παιχνίδι. Μια κυρία διάβαζε ένα βιβλίο. Ο ελεγκτής πέρασε και ζήτησε τα εισιτήρια. Η Άννα του έδειξε το δικό της. «Καλή διαδρομή», της είπε ευγενικά. Μετά από 1 ώρα το τρένο σταμάτησε στον προορισμό της. Η Άννα κατέβηκε και άρχισε να περπατά προς το μουσείο. Ο καιρός ήταν καλός, ο ήλιος έλαμπε, αλλά δεν έκανε πολύ ζέστη. Στην είσοδο του μουσείου αγόρασε ένα εισιτήριο και μπήκε μέσα. Υπήρχαν πολλά ενδιαφέροντα εκθέματα. Είδε αρχαία αγάλματα, παλιά νομίσματα και πίνακες ζωγραφικής. Όταν τελείωσε την επίσκεψή της, κάθισε σε ένα μικρό καφέ κοντά στο μουσείο. Παρήγγειλε έναν καφέ και ένα γλυκό. Ο σερβιτόρος της έφερε την παραγγελία χαμογελώντας. «Είναι η πρώτη σας φορά εδώ?» τη ρώτησε. «Ναι, είναι πολύ όμορφα», απάντησε η Άννα. Το απόγευμα περπάτησε στους δρόμους της παλιάς πόλης. Τα σπίτια ήταν πολύχρωμα και οι δρόμοι στενοί, γεμάτοι λουλούδια. Μπήκε σε ένα μικρό κατάστημα και αγόρασε ένα σουβενίρ για τη φίλη της. Όταν πλησίαζε η ώρα να επιστρέψει, πήγε ξανά στο σταθμό. Το τρένο έφτασε και η Άννα μπήκε μέσα. Αυτή τη φορά ένιωσε κουρασμένη αλλά ικανοποιημένη. Σκέφτηκε πόσο ωραία πέρασε τη μέρα της. Όταν έφτασε πίσω στην πόλη της,
Πήγε σπίτι και ξάπλωσε στον καναπέ. Τι όμορφη μέρα, σκέφτηκε. Ήταν σίγουρη ότι θα ξανακάνει ένα τέτοιο ταξίδι σύντομα. Ο Γιώργος μπαίνει σε ένα μικρό καφέ κοντά στη δουλειά του. Θέλει να πιει έναν γρήγορο καφέ πριν επιστρέψει στο γραφείο. Παραγγέλνει έναν ελληνικό καφέ και κάθεται σε ένα τραπέζι κοντά στο παράθυρο. Ξαφνικά βλέπει μια γυναίκα που του φαίνεται γνωστή. Προσπαθεί να θυμηθεί που την έχει ξαναδεί. Η γυναίκα παραγγέλνει έναν χυμό πορτοκάλι και κάθεται στο διπλανό τραπέζι. Ο Γιώργος σκέφτεται για λίγο και μετά καταλαβαίνει. Είναι η παλιά του συμμαθήτρια, η Μαρία. Δεν την έχει δει εδώ και 10 χρόνια. Διστάζει λίγο, αλλά τελικά αποφασίζει να της μιλήσει. «Συγγνώμη, μήπως σε λένε Μαρία?» ρωτάει. Η Μαρία τον κοιτάζει με έκπληξη. «Ναι, εσύ ποιος είσαι?» απαντάει. «Είμαι ο Γιώργος από το Λύκειο», λέει χαμογελώντας. Η Μαρία ανοίγει τα μάτια της διάπλατα. «Δεν το πιστεύω. Πώς πέρασαν τόσα χρόνια?» Αρχίζουν να μιλάνε για το παρελθόν. Θυμούνται τους καθηγητές, τους φίλους και τις εκδρομές. Ο Γιώργος μαθαίνει ότι η Μαρία τώρα δουλεύει ως δασκάλα. Εκείνη του λέει ότι ο Γιώργος έχει αλλάξει, αλλά το χαμόγελό του είναι το ίδιο. Η ώρα περνάει γρήγορα. Ο Γιώργος κοιτάζει το ρολόι του. «Όχ, πρέπει να γυρίσω στη δουλειά», λέει. «Πρέπει κι εγώ να φύγω», λέει η Μαρία. Ανταλλάζουν τηλέφωνα και υπόσχονται να ξαναβρεθούν. Ο Γιώργος φεύγει χαμογελαστός. Δεν περίμενε ότι ένας απλός καφές θα του έφερνε μια τόσο ωραία έκπληξη. Η Άννα και ο Δημήτρης μόλις μετακόμισαν σε ένα καινούριο διαμέρισμα. Είναι ενθουσιασμένοι αλλά και λίγο κουρασμένοι. Όλη μέρα κουβαλούσαν κούτες και έπιπλα. «Πού να βάλουμε τον καναπέ?» ρωτάει η Άννα. «Νομίζω καλύτερα δίπλα στο παράθυρο», απαντάει ο Δημήτρης. Αρχίζουν να τακτοποιούν τα πράγματά τους. Η Άννα βάζει τα πιάτα στην κουζίνα, ενώ ο Δημήτρης τοποθετεί τα βιβλία στη βιβλιοθήκη. «Πεινάω πολύ», λέει η Άννα. «Να παραγγείλουμε πίτσα», προτείνει ο Δημήτρης. «Καλή ιδέα». Όσο περιμένουν την πίτσα, κάθονται στο πάτωμα και μιλάνε. «Είναι παράξενο, αλλά ήδη νιώθω σαν στο σπίτι μου», λέει η Άννα. «Κι εγώ. Αν και έχουμε πολλή δουλειά ακόμα», γελάει ο Δημήτρης. «Η πίτσα φτάνει και τρώνε στο πάτωμα γιατί το τραπέζι δεν έχει συναρμολογηθεί ακόμα». «Πρώτο δείπνο στο νέο μας σπίτι», λέει η Άννα χαμογελώντας. Μετά προσπαθούν να φτιάξουν το κρεβάτι. «Πού είναι τα σεντόνια?» ρωτάει ο Δημήτρης. «Στη μεγάλη κούτα δίπλα στην πόρτα», απαντάει η Άννα. Μετά από λίγο ξαπλώνουν εξαντλημένοι. «Καληνύχτα, Δημήτρη», λέει η Άννα. «Καληνύχτα, Άννα. Αύριο θα συνεχίσουμε», λέει εκείνος. Κλείνουν τα μάτια τους και νιώθουν χαρούμενοι. Είναι η αρχή μιας νέας περιπέτειας. Ο Νίκος βρίσκει ένα γράμμα έξω από την πόρτα του. Δεν υπάρχει όνομα στο φάκελο. Το γράμμα είναι άσπρο και μικρό. Ο Νίκος το ανοίγει προσεκτικά. Μέσα υπάρχει ένα χαρτί με λίγες λέξεις. «Έλα στο πάρκο στις 5 το απόγευμα». Ο Νίκος δεν ξέρει ποιος το έγραψε. Αποφασίζει να πάει στο πάρκο. Στις 5 ακριβώς φτάνει εκεί. Κοιτάζει γύρω του και βλέπει μια κοπέλα να κρατάει το ίδιο γράμμα. Τη ρωτάει: «Έλαβες και εσύ γράμμα?» Η κοπέλα λέει: «Ναι, δεν ξέρω από ποιον». Ξαφνικά, ένας φίλος τους εμφανίζεται, γελάει και λέει: «Σας έκανα πλάκα». Ο Νίκος και η κοπέλα τον κοιτάζουν με έκπληξη. «Μα γιατί το έκανες αυτό?» ρωτάει ο Νίκος. «Ήθελα να δω αν θα έρθετε», λέει ο φίλος τους. «Είσαι τρελός», λέει η κοπέλα και γελάει. Ο Νίκος κουνάει το κεφάλι του και λέει: «Την επόμενη φορά, στείλε ένα μήνυμα». Στο τέλος, κάθονται μαζί στο παγκάκι και μιλάνε. Ήταν μια περίεργη μέρα, αλλά όχι βαρετή. Η Μαρία κοιμάται στο κρεβάτι της. Ξαφνικά βλέπει ένα περίεργο όνειρο. Είναι σε ένα μεγάλο δάσος. Υπάρχουν πολλά δέντρα και λουλούδια. Ο ήλιος λάμπει, αλλά δεν κάνει ζέστη. Η Μαρία περπατάει στο μονοπάτι και βλέπει ένα μικρό σπιτάκι. Η πόρτα του σπιτιού είναι ανοιχτή, οπότε μπαίνει μέσα προσεκτικά. Το σπίτι είναι άδειο και στο τραπέζι υπάρχει ένα κόκκινο βιβλίο.
Η κοπέλα ανοίγει το βιβλίο και μέσα διαβάζει. Γύρνα πίσω πριν νυχτώσει. Λίγο φοβισμένη, βγαίνει από το σπίτι και τρέχει, καθώς το δάσος φαίνεται πιο σκοτεινό τώρα. Ξαφνικά, βλέπει μια γάτα να την κοιτάζει. Η γάτα μιλάει και λέει «Μη φοβάσαι, θα σε βοηθήσω». Η Μαρία ακολουθεί τη γάτα και μετά από λίγο φτάνει σε ένα φωτεινό σημείο. Ανοίγει τα μάτια της και βρίσκεται στο κρεβάτι της. Ήταν μόνο ένα όνειρο, αλλά πολύ παράξενο. Ο Γιάννης περπατάει στον δρόμο και ξαφνικά βλέπει ένα πορτοφόλι στο πεζοδρόμιο. Το σηκώνει και το ανοίγει. Μέσα υπάρχουν χρήματα και μια ταυτότητα. Ο Γιάννης διαβάζει το όνομα Ανδρέας Παπαδόπουλος. Κοιτάζει γύρω του, αλλά δεν βλέπει κανέναν. Αποφασίζει να πάει στο κοντινό καφέ και να ρωτήσει. Μπαίνει μέσα και δείχνει την ταυτότητα στον σερβιτόρο. «Ξέρετε αυτόν τον άνθρωπο?» ρωτάει. Ο σερβιτόρος χαμογελάει. «Ναι, έρχεται εδώ κάθε πρωί. Μάλλον δεν έχει καταλάβει ότι το έχασε». Ο Γιάννης κάθεται και περιμένει. Μετά από λίγα λεπτά, ένας άντρας μπαίνει στο καφέ. «Είναι ο Ανδρέας?» Ο Γιάννης σηκώνεται και λέει «Νομίζω ότι αυτό σας ανήκει». Ο Ανδρέας κοιτάζει το πορτοφόλι και μένει έκπληκτος. «Ω, το έχασα το πρωί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ». Ο Γιάννης χαμογελάει. «Δεν είναι τίποτα. Χαίρομαι που βοήθησα». Ο Ανδρέας τον κερνάει έναν καφέ. Οι δυο τους αρχίζουν να μιλάνε. Στο τέλος γίνονται φίλοι. Μερικές φορές ένα χαμένο πορτοφόλι μπορεί να φέρει μια νέα γνωριμία. Η Άννα περπατάει στο πάρκο όταν βλέπει μια γάτα να κάθεται πάνω σε ένα πεζούλι. Η γάτα την κοιτάζει με μεγάλα μάτια και μιλάει. «Γεια σου», λέει η γάτα. Η Άννα μένει έκπληκτη. «Τι, εσύ μιλάς?» ρωτάει. «Ναι, μιλάω», λέει η γάτα. «Ονομάζομαι Μπίλι». Η Άννα είναι εντελώς μπερδεμένη. «Πώς μπορείς να μιλάς? Οι γάτες δεν μιλάνε». «Αχ, εγώ είμαι διαφορετική», λέει η γάτα και χασμουριέται. «Αλλά δεν ξέρω γιατί μιλάω. Ξαφνικά άρχισα να μιλάω χθες». Η Άννα αποφασίζει να την ρωτήσει περισσότερα. «Τι άλλο μπορείς να κάνεις?» ρωτάει. «Μπορώ να πηδάω πολύ ψηλά και να τρέχω γρήγορα», λέει η γάτα. «Αλλά το καλύτερο είναι ότι μπορώ να καταλαβαίνω τους ανθρώπους». Η Άννα χαμογέλασε. «Αυτό είναι εκπληκτικό», είπε η Άννα. Η γάτα γυρίζει και αρχίζει να περπατάει μπροστά της. «Θέλεις να έρθεις μαζί μου?» ρωτάει η γάτα. Η Άννα συμφωνεί και οι δύο ξεκινούν να περπατάνε μαζί στο πάρκο. Όλοι γύρω τους κοιτάζουν με έκπληξη, αλλά η Άννα δεν νοιάζεται. «Η γάτα μου είναι η καλύτερη φίλη», λέει χαμογελώντας. Η Μαρία ζει σε ένα μικρό σπίτι με έναν όμορφο κήπο. Κάθε μέρα φροντίζει τα λουλούδια της με πολύ αγάπη. Στον κήπο της υπάρχουν τριαντάφυλλα, ηλίανθη και πολλά άλλα λουλούδια. Η Μαρία τα ποτίζει και τα φροντίζει το πρωί πριν πάει στη δουλειά. Μία μέρα παρατηρεί κάτι παράξενο. Τα λουλούδια της αρχίζουν να μεγαλώνουν πολύ γρήγορα. Πώς συνέβη αυτό? Σκέφτεται. Όλα τα λουλούδια γίνονται τεράστια. Ο κήπος γεμίζει χρώματα και μυρωδιές. Η Μαρία κοιτάζει τα λουλούδια της με θαυμασμό και δεν μπορεί να πιστέψει πόσο γρήγορα έχουν μεγαλώσει. Η γειτόνισσα, η κυρία Ελένη, τη βλέπει από το παράθυρο και έρχεται στον κήπο. «Πω, ο κήπος σας είναι καταπληκτικός», λέει, εντυπωσιασμένη από τα τεράστια λουλούδια. Η Μαρία χαμογελάει και της λέει «Δεν ξέρω πώς έγινε, αλλά είναι υπέροχος». Η κυρία Ελένη την προτρέπει να φυτέψει και άλλα λουλούδια στον κήπο της. Μαζί φυτεύουν νέους σπόρους και ελπίζουν ότι ο κήπος τους θα είναι ακόμα πιο όμορφος την επόμενη χρονιά. Η Μαρία νιώθει υπερηφάνεια και χαρά για τον κήπο της. Ο Στέφανος βρίσκει ένα παλιό βιβλίο στην αποθήκη του παππού του. Το βιβλίο είναι γεμάτο με χάρτες και εικόνες. Κάποιοι χάρτες είναι πολύ παλιοί και δυσανάγνωστοι. Ο Στέφανος κοιτάζει έναν χάρτη που φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Στον χάρτη υπάρχει ένα σημείο που δείχνει έναν θησαυρό. Ο Στέφανος ενθουσιάζεται και αποφασίζει να το ψάξει. Ακολουθεί τις οδηγίες του χάρτη και πηγαίνει στο δάσος πίσω από το σπίτι του. Το δάσος είναι ήσυχο και γεμάτο δέντρα. Ο Στέφανος περπατάει για ώρες και ψάχνει. Ξαφνικά βλέπει μια μεγάλη πέτρα που είναι ακριβώς όπως τον χάρτη. «Αυτό είναι το σημείο»,
σκέφτεται. Κάνει μια παύση και αρχίζει να σκάβει γύρω από την πέτρα. Μετά από λίγη ώρα βρίσκει ένα μικρό κουτί. Ανοίγει το κουτί και μέσα βρίσκει παλιά νομίσματα και κοσμήματα. «Δεν πιστεύω ότι το βρήκα», λέει χαρούμενος. Ο Στέφανος παίρνει το θησαυρό και επιστρέφει στο σπίτι του. Λέει στον παππού του για την ανακάλυψη. Ο παππούς του χαμογελάει και προσθέτει: «Αυτός ο χάρτης ανήκε στον προ-πάπου σου». Ο Στέφανος είναι πολύ περήφανος για την ανακάλυψή του και αποφασίζει να κρατήσει τον θησαυρό για πάντα. Ο Κώστας είναι ένα μικρό αγόρι που αγαπάει τα αστέρια. Κάθε βράδυ βγαίνει στον κήπο και κοιτάζει τον ουρανό. Έχει ένα μικρό τηλεσκόπιο και παρακολουθεί τα αστέρια και τους πλανήτες. Σήμερα το βράδυ, ο Κώστας βλέπει κάτι περίεργο. Ένα φωτεινό σημείο κινείται στον ουρανό. «Τι είναι αυτό?» σκέφτεται. Το σημείο πλησιάζει και γίνεται πιο φωτεινό. Ο Κώστας αρχίζει να αναρωτιέται αν είναι ένα αεροπλάνο ή δορυφόρος. Αλλά το σημείο κινείται πολύ γρήγορα. «Αυτό δεν είναι κανονικό», λέει στον εαυτό του. Ο Κώστας αποφασίζει να το παρακολουθήσει και να δει πού πάει. Σύντομα, το φωτεινό σημείο εξαφανίζεται πίσω από τα δέντρα. Ο Κώστας είναι πολύ περίεργος και τρέχει προς το σημείο όπου το είδε να εξαφανίζεται. Φτάνει στο μέρος και βρίσκει κάτι μικρό και μεταλλικό. «Τι είναι αυτό?» σκέφτεται. Το παίρνει στα χέρια του και βλέπει ότι είναι ένα μικρό ρομπότ. Το ρομπότ αρχίζει να κινείται και να κάνει ήχους. Ο Κώστας καταλαβαίνει ότι βρήκε κάτι πολύ σπάνιο. «Έχω ανακαλύψει ένα εξωγήινο ρομπότ», λέει ενθουσιασμένος. Ο Κώστας επιστρέφει στο σπίτι του και το δείχνει και στον πατέρα του. Ο πατέρας του δεν μπορεί να πιστέψει αυτό που βλέπει. «Πρέπει να το δείξουμε στους επιστήμονες», λέει ο πατέρας του. Ο Κώστας είναι περήφανος και χαρούμενος για την ανακάλυψή του και ξέρει ότι αυτή η νύχτα θα μείνει για πάντα στη μνήμη του. Ο Νίκος είναι ένα μικρό αγόρι που αγαπάει να πηγαίνει στη λίμνη για να ψαρεύει. Κάθε Σαββατοκύριακο πηγαίνει με τον παππού του στο ψαροκάικο. Ο παππούς του είναι καλός ψαράς και πάντα μαθαίνει νέα πράγματα στον Νίκο. Σήμερα, ο Νίκος αποφασίζει να προσπαθήσει να ψαρέψει μόνος του. Πιάνει το καλάμι του και το βάζει στο νερό. Περιμένει υπομονετικά να πιάσει κάποιο ψάρι. Περάσουν λίγα λεπτά, αλλά δεν συμβαίνει τίποτα. Ο Νίκος σκέφτεται: «Πότε θα πιάσω το πρώτο μου ψάρι?» Ξαφνικά, το καλάμι του κουνιέται. «Αχ, κάτι έχω», λέει ενθουσιασμένος. Τραβάει το καλάμι και αρχίζει να το σέρνει μέσα από το νερό. Μετά από λίγο, βγάζει από τη λίμνη ένα μεγάλο ψάρι. «Το έπιασα», φωνάζει χαρούμενα. Ο παππούς του τον κοιτάζει με περηφάνεια και λέει: «Καταπληκτική δουλειά, Νίκο». Ο Νίκος είναι πολύ χαρούμενος και το ψάρι το βάζει στο καλάθι του. Συνεχίζει να ψαρεύει και πιάνει ακόμα περισσότερα ψάρια. Όταν γυρίζουν στο σπίτι, η μαμά του Νίκου ετοιμάζει μια υπέροχη ψαρόσουπα με τα ψάρια που έπιασε. Ο Νίκος είναι περήφανος για την επιτυχία του και ξέρει ότι το ψάρεμα είναι το αγαπημένο του χόμπι. Η Άννα ήταν μια κοπέλα που αγαπούσε να εξερευνά τα παλιά σπίτια. Ένα πρωί πήγε με τους γονείς της σε ένα παλιό σπίτι στο χωριό τους. Το σπίτι ήταν μεγάλο και είχε πολλά δωμάτια. Η Άννα πήγε στη σοφίτα για να δει τι υπήρχε εκεί. Η σοφίτα ήταν σκοτεινή και γεμάτη σκόνη. Ανάμεσα σε πολλά παλιά αντικείμενα, η Άννα είδε μια πόρτα που δεν είχε παρατηρήσει ποτέ πριν. Η πόρτα ήταν κρυμμένη πίσω από ένα μεγάλο έπιπλο. Η Άννα σκέφτηκε ότι ίσως είναι μια μυστική πόρτα. Την άνοιξε και μπήκε μέσα. Το δωμάτιο πίσω από την πόρτα ήταν μικρό και σκοτεινό, αλλά η Άννα ένιωσε πολύ περίεργη. Στο δωμάτιο υπήρχαν παλιά βιβλία και αντικείμενα, αλλά το πιο παράξενο ήταν ένα παράθυρο. Το παράθυρο έβλεπε σε έναν διαφορετικό κόσμο. Η Άννα δεν μπορούσε να το πιστέψει. Έβλεπε ένα μεγάλο δάσος και ψηλά βουνά, αλλά όλα αυτά ήταν διαφορετικά από όσα ήξερε. Η Άννα άρχισε να περπατάει κοντά στο παράθυρο και τότε άκουσε φωνές από το δωμάτιο. Γύρισε και είδε τους γονείς της να την ψάχνουν. Τρέχει προς τα πίσω και κλείνει την πόρτα. Όταν ξαναγυρίζει να κοιτάξει το παράθυρο, το δωμάτιο είναι άδειο. «Ήταν όλα αλήθεια ή απλώς μια φαντασία», σκέφτηκε η Άννα. Αλλά δεν θα ξεχάσει ποτέ αυτή τη μυστική πόρτα. Η Μαρία πήγε στη βιβλιοθήκη μια όμορφη μέρα. Η βιβλιοθήκη ήταν μεγάλη και γεμάτη βιβλία. Η Μαρία ήθελε να βρει ένα βιβλίο για ζώα. Καθώς περπατούσε στους διαδρόμους, είδε κάτι παράξενο. Μια μικρή φιγούρα εμφανίστηκε δίπλα σε ένα παλιό ράφι. Η φιγούρα ήταν ένα φάντασμα. Το φάντασμα δεν έμοιαζε φοβερό. Αντίθετα, φαινόταν ήρεμο και φιλικό. Το φάντασμα κρατούσε ένα βιβλίο στα χέρια του.
Η Μαρία δεν φοβήθηκε και πλησίασε αργά. Το φάντασμα μίλησε με απλή φωνή. Είπε «Γεια σου, είμαι ο Νίκος». Η Μαρία απάντησε «Γεια σου, είμαι η Μαρία». Ο Νίκος είπε ότι αγαπούσε τα βιβλία. Η Μαρία τον ρώτησε γιατί ήταν στη βιβλιοθήκη. Ο Νίκος είπε ότι ήθελε να μάθει το για τον κόσμο. Η Μαρία πρότεινε να διαβάσουν μαζί ένα βιβλίο. Κάθισαν σε μια μικρή καρέκλα δίπλα στο ράφι. Άνοιξαν το βιβλίο και άρχισαν να διαβάζουν. Το βιβλίο είχε εικόνες ζώων και φυτών. Η Μαρία άκουγε προσεκτικά την ιστορία. Ο Νίκος χαμογελούσε όταν διάβαζε. Όταν τελείωσε το βιβλίο, ο Νίκος είπε ότι έπρεπε να φύγει. Η Μαρία του είπε «Θα σε περιμένω για να διαβάσουμε ξανά». Τέλος, το φάντασμα έφυγε και η Μαρία παρέμεινε με το βιβλίο της. Γεια σας, με λένε Γιάννη και δουλεύω σε ένα σούπερ μάρκετ. Κάθε μέρα βοηθάω τους πελάτες να βρίσκουν τα προϊόντα, τακτοποιώ και γεμίζω τα ράφια. Αλλάζω τις τιμές και καθαρίζω όποτε χρειαστεί. Μερικές φορές κάνω και συναλλαγές στο ταμείο. Η δουλειά είναι δύσκολη γιατί κουράζομαι και φεύγω αργά, αλλά μου αρέσει. Οι συνάδελφοί μου είναι πολύ καλοί και βγαίνουμε συχνά για καφέ. Κάνουμε διάλειμμα μαζί και περνάμε καλά. Λέγομαι Γιώργος και είμαι από την Αγγλία. Είμαι 38 χρονών και είμαι παντρεμένος 5 χρόνια. Η γυναίκα μου λέγεται Μαρία. Είμαστε πολύ αγαπημένη οικογένεια. Πρόσφατα ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε ελληνικά. Η γλώσσα είναι λίγο δύσκολη, αλλά πολύ όμορφη. Θέλουμε να μιλάμε καλά ελληνικά μέχρι το 2027. Τότε μετακομίζουμε στην Ελλάδα. Περιγραφή ενός πίνακα στα ελληνικά. Υπάρχει ένας πίνακας μπροστά μου. Βλέπω ένα πάρκο με πολλά δέντρα γύρω. Η μέρα είναι ηλιόλουστη. Νομίζω ότι είναι άνοιξη ή καλοκαίρι. Τα παιδιά παίζουν με μια μπάλα και φοράνε κοντομανικές μπλούζες και σορτσάκια. Φαίνονται πολύ χαρούμενα. Μόνο ένα παιδί κάθεται μόνο του και δεν είναι χαρούμενο. Ίσως επειδή δεν έχει παρέα. Βλέπω και τις δύο δασκάλες των παιδιών στο πλάι. Μάλλον πήγε όλη η τάξη με τις δασκάλες σε μια εκδρομή. Η καθαριότητα είναι πολύ σημαντική για μένα. Η οργάνωση επίσης. Μου αρέσει να κάνω δουλειές στο σπίτι και όλα να είναι σε μια τάξη. Κάθε Δευτέρα βάζω πλυντήριο τα ρούχα και σιδερώνω τα προηγούμενα ρούχα που έχουν στεγνώσει. Κάθε Παρασκευή κάνω γενική καθαριότητα σε όλο το σπίτι, βάζω ηλεκτρική σκούπα, ξεσκονιζώ και σφουγγαρίζω. Κάθε μέρα πλένω τα πιάτα αμέσως μετά το φαγητό. Δεν τα αφήνω πολλή ώρα βρώμικα, γιατί μετά τα πλένω πιο δύσκολα. Κάθε μέρα τακτοποιώ και συμμαζεύω όλο το σπίτι. Οι δουλειές δεν τελειώνουν ποτέ. Μου αρέσουν οι ξένες γλώσσες. Μιλάω ισπανικά, γερμανικά, αγγλικά και γαλλικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά και είμαι σε επίπεδο Α2. Η γραμματική είναι πολύ ωραία και λογική, αλλά μαθαίνω δύσκολα τις νέες λέξεις. Η προφορά είναι λίγο δύσκολη. Κατά τα άλλα, μου αρέσει πολύ η γλώσσα, γιατί κρύβει πολλά μυστικά. Είναι συναρπαστική και ακούγεται πολύ όμορφα. Ποιες ξένες γλώσσες μιλάτε εσείς? Γράψτε μου στα σχόλια. Κάθε Σάββατο έχω ρεπό, δηλαδή δεν δουλεύω. Τότε κάνω κάποιες δουλειές και πάω για ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Συνήθως αγοράζω κρέας χοιρινό και μοσχαρίσιο, φρούτα και λαχανικά, καθαριστικά για το σπίτι, γάλα, αυγά, τυρί, γιαούρτι, κρουασάν, με σοκολάτα, χυμό πορτοκάλι και νερά. Ξοδεύω γύρω στα 100 ευρώ την εβδομάδα για το σούπερ μάρκετ. Πληρώνω με μετρητά συνήθως στο ταμείο. Μερικές φορές επίσης παραγγέλνω online sandwich ή πίτσα το βράδυ, γιατί είμαι πολύ κουρασμένος για να μαγειρεύω. Εσείς τι παραγγέλνετε απ' έξω? Πείτε μου στα σχόλια. Η επίσκεψη στο γιατρό. Ο Πέτρος δεν αισθανόταν καλά χθες. Είχε πυρετό και πονοκέφαλο. Σήμερα επισκέφτηκε τον γιατρό. Ο γιατρός του έδωσε φάρμακα και του συνέστησε ξεκούραση. Ο Πέτρος θα μείνει στο σπίτι για 2 μέρες. Θα πίνει πολλά υγρά και θα κοιμάται αρκετά. Η μητέρα του θα του ετοιμάσει σούπα. Ελπίζει να νιώσει καλύτερα σύντομα. Την επόμενη εβδομάδα θα επιστρέψει στη δουλειά του. Η υγεία είναι πολύτιμη και πρέπει να την προσέχουμε. Η αγορά ενός καινούριου υπολογιστή. Η Κατερίνα χρειαζόταν νέο υπολογιστή για τη δουλειά της.
Χθες επισκέφτηκε ένα κατάστημα ηλεκτρονικών ειδών. Ο πολιτής της πρότεινε έναν φορητό υπολογιστή με καλές προδιαγραφές. Η Κατερίνα τον αγόρασε και ήταν ενθουσιασμένη. Σήμερα θα εγκαταστήσει τα προγράμματα που χρειάζεται. Θα μεταφέρει τα αρχεία της από τον παλιό υπολογιστή. Αύριο θα ξεκινήσει να δουλεύει με τον νέο της υπολογιστή. Ελπίζει να είναι γρήγορος και αξιόπιστος. Η τεχνολογία εξελίσσεται συνεχώς. Η Κατερίνα θέλει να είναι ενημερωμένη με τις νέες τάσεις. Κάθε πρωί ξυπνάω στις 7. Πλένω το πρόσωπό μου και βουρτσίζω τα δόντια μου. Μετά ετοιμάζω το πρωινό μου. Συνήθως τρώω τόστ με τυρί και πίνω καφέ. Στις 8 φεύγω για τη δουλειά. Δουλεύω σε ένα γραφείο μέχρι τις 4 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά πηγαίνω στο γυμναστήριο για 1 ώρα, επιστρέφω σπίτι στις 6 και ετοιμάζω το βραδινό μου. Το βράδυ βλέπω τηλεόραση ή διαβάζω ένα βιβλίο. Στις 10 πηγαίνω για ύπνο. Αυτή είναι η καθημερινή μου ρουτίνα. Το Σάββατο ξυπνάω αργότερα, γύρω στις 9 το πρωί. Μετά το πρωινό πηγαίνω στην αγορά για ψώνια. Αγοράζω φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Το απόγευμα συναντώ τους φίλους μου για καφέ. Την Κυριακή μου αρέσει να πηγαίνω βόλτα στο πάρκο. Διαβάζω ένα βιβλίο ή απλά χαλαρώνω. Το βράδυ ετοιμάζω το φαγητό για την επόμενη εβδομάδα. Πηγαίνω για ύπνο νωρίς για να είμαι ξεκούραστος τη Δευτέρα. Αυτά κάνω συνήθως το Σαββατοκύριακο. Μου αρέσει πολύ η ζωγραφική. Κάθε Τετάρτη παρακολουθώ μαθήματα σε ένα στούντιο τέχνης. Ο δάσκαλός μας είναι πολύ καλός και μας μαθαίνει διάφορες τεχνικές. Στο σπίτι έχω έναν μικρό χώρο όπου ζωγραφίζω. Χρησιμοποιώ ακριλικά χρώματα και καμβά. Η ζωγραφική με χαλαρώνει και με κάνει χαρούμενο. Έχω ήδη δημιουργήσει αρκετούς πίνακες. Στο μέλλον θα ήθελα να κάνω μία έκθεση με τα έργα μου. Η τέχνη είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Πέρυσι επισκέφτηκα την Αθήνα για πρώτη φορά. Έμεινα σε ένα μικρό ξενοδοχείο στο κέντρο της πόλης. Επισκέφτηκα την Ακρόπολη και το μουσείο της. Περπάτησα στην πλάκα και δοκίμασα παραδοσιακά φαγητά. Οι άνθρωποι ήταν πολύ φιλικοί και εξυπηρετικοί. Το βράδυ απόλαυσα τη θέα της φωτισμένης πόλης. Η Αθήνα έχει πλούσια ιστορία και πολιτισμό. Θα ήθελα να την επισκεφτώ ξανά στο μέλλον. Ήταν ένα αξέχαστο ταξίδι. Η οικογένειά μου αποτελείται από 4 άτομα. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου, η αδερφή μου και εγώ. Ο πατέρας μου δουλεύει σε μια εταιρεία πληροφορικής. Η μητέρα μου είναι δασκάλα σε δημοτικό σχολείο. Η αδερφή μου σπουδάζει ιατρική στο πανεπιστήμιο. Συχνά τρώμε όλοι μαζί το βράδυ. Τα Σαββατοκύριακα πηγαίνουμε εκδρομές ή βλέπουμε ταινίες. Αγαπάμε να περνάμε χρόνο μαζί. Η οικογένειά μου είναι πολύ σημαντική για μένα. Χθες πήγα στο βουνό με φίλους. Ο αέρας ήταν φρέσκος και το τοπίο μαγευτικό. Περπατήσαμε σε ένα μονοπάτι γεμάτο δέντρα και ακούγαμε τα πουλιά να τραγουδούν. Σε μία μικρή λίμνη είδαμε πάπιες να κολυμπούν. Καθίσαμε σε ένα ξέφωτο και φάγαμε σάντουιτς. Στο τέλος της ημέρας ήμασταν κουρασμένοι αλλά χαρούμενοι. Το απόγευμα καθίσαμε σε έναν βράχο και απολαύσαμε τη θέα. Ο ήλιος έδιε πίσω από τα βουνά, βάφοντας τον ουρανό με χρώματα πορτοκαλί και μόβ. Ακούσαμε τον ήχο του ανέμου που περνούσε μέσα από τα δέντρα, σαν να μας ψιθύριζε μυστικά. Μιλήσαμε για τη ζωή, τα όνειρά μας και τις περιπέτειες που θα θέλαμε να ζήσουμε. Η φύση μας έκανε να νιώθουμε πιο κοντά ο ένας στον άλλο και στον ίδιο μας τον εαυτό. Στο δρόμο της επιστροφής, ο ουρανός είχε γεμίσει αστέρια και ευχηθήκαμε να μπορέσουμε να επαναλάβουμε αυτή την εκδρομή σύντομα. Σε έναν μικρό λόφο υπάρχει ένα σπίτι που μοιάζει σαν να βγήκε από παραμύθι. Είναι πέτρινο με κόκκινη σκεπή και μεγάλα παράθυρα. Γύρω του υπάρχουν κήποι γεμάτοι λουλούδια, τριαντάφυλλα, ηλιοτρόπια και λεβάντα. Στο πίσω μέρος υπάρχει μία μικρή λιμνούλα με ψαράκια. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού αγαπάει τη φύση και φροντίζει κάθε γωνιά με αγάπη. Μία μέρα, ο ιδιοκτήτης μας κάλεσε να δούμε το σπίτι από κοντά, μας έδειξε τον κήπο του, γεμάτο πεταλούδες και μέλισσες που χόρευαν από λουλούδι σε λουλούδι. Στο εσωτερικό, το σπίτι ήταν ζεστό και γεμάτο παλιά έπιπλα και βιβλία.
Από τα παράθυρα μπορούσες να δεις τη θέα της κοιλάδας, που έμοιαζε με πίνακα ζωγραφικής. Ο ιδιοκτήτης μας πρόσφερε σπιτική λεμονάδα και μας μίλησε για τις ιστορίες του τόπου. Ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Πριν από έναν χρόνο διάβασα ένα βιβλίο που με εντυπωσίασε πολύ. Ο τίτλος του είναι «Η δύναμη της συνήθειας». Με έκανε να καταλάβω πόσο σημαντικές είναι οι μικρές αλλαγές στην καθημερινότητά μας. Από τότε ξεκίνησα να γράφω στόχους, να ξυπνάω νωρίς και να κάνω μικρά βήματα για να βελτιώσω τη ζωή μου. Είναι το αγαπημένο μου βιβλίο. Αυτό το βιβλίο δεν άλλαξε μόνο τις συνήθειές μου, αλλά και τον τρόπο που σκέφτομαι. Με έμαθε να βλέπω τις αποτυχίες σαν ευκαιρίες για μάθηση και να επιμένω ακόμα και όταν τα πράγματα φαίνονται δύσκολα. Κάθε φορά που το ξαναδιαβάζω, βρίσκω καινούρια έμπνευση. Είναι σαν ένας φίλος που μου δίνει κουράγιο όταν το χρειάζομαι. Έχω ήδη προτείνει αυτό το βιβλίο σε πολλούς φίλους μου και όλοι το αγάπησαν. Η θάλασσα το χειμώνα είναι διαφορετική. Τα κύματα είναι πιο μεγάλα, ο ουρανός γκρίζος και η παραλία άδεια. Περπατάω δίπλα στο νερό, νιώθω τον αέρα στο πρόσωπό μου και ακούω τον ήχο της θάλασσας. Παρόλο που κάνει κρύο, νιώθω γαλήνη. Είναι η αγαπημένη μου εποχή για να επισκέπτομαι τη θάλασσα. Μου αρέσει να μαζεύω κοχύλια που βγαίνουν στην ακτή μετά από κάθε κύμα. Κάθομαι σε έναν βράχο και κοιτάζω το απέραντο γαλάζιο, αφήνοντας τις σκέψεις μου να ταξιδεύουν. Κάποιες φορές βλέπω γλάρους να πετούν χαμηλά, ψάχνοντας για τροφή. Το τοπίο είναι σαν πίνακα ζωγραφικής, γεμάτο χρώματα και συναισθήματα. Κάθε φορά που φεύγω από τη θάλασσα, νιώθω ότι έχω βρει μία μικρή ισορροπία μέσα μου. Σήμερα, το πρωί πήγα στη βιβλιοθήκη της πόλης. Ήταν ήσυχα και οι άνθρωποι διάβαζαν συγκεντρωμένοι. Βρήκα ένα βιβλίο για την ελληνική ιστορία και κάθισα σε μία γωνιά να το ξεφυλίσω. Η βιβλιοθήκη έχει μεγάλα παράθυρα και το φως του ήλιου μπαίνει παντού. Είναι το ιδανικό μέρος για να χαλαρώσεις και να μάθεις κάτι καινούριο. Εκτός από το βιβλίο για την ιστορία, βρήκα και μία συλλογή ποιημάτων που με εντυπωσίασε. Κάθισα για ώρες διαβάζοντας και σημειώνοντας αγαπημένες φράσεις. Η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη ηρεμία, με μόνο ήχο το γύρισμα των σελίδων. Είδα ανθρώπους να ανταλλάσσουν βιβλία και ιδέες, δημιουργώντας μία μικρή κοινότητα γνώσης. Αποφάσισα να επισκέπτομαι τη βιβλιοθήκη πιο συχνά, γιατί με γεμίζει έμπνευση. Στο πάρκο της γειτονιάς μου συναντώ συχνά έναν μικρό σκύλο, τον Μπρούνο. Είναι μικρός αλλά γεμάτος ενέργεια. Τρέχει γύρω από τα δέντρα, κυνηγάει μπαλάκια και κάνει φίλους με όλους τους περαστικούς. Τα παιδιά τον αγαπούν και συχνά τον ταΐζουν με μικρά μπισκότα. Μια μέρα, ο Μπρούνο μας έκανε να γελάσουμε πολύ. Είδε ένα μεγάλο σκύλο να κρατάει ένα ξύλο και προσπάθησε να του το πάρει. Παρόλο που ο άλλος σκύλος ήταν τριπλάσιος σε μέγεθος, ο Μπρούνο δεν φοβήθηκε καθαρά. Έτρεχε γύρω του και γάβγιζε μέχρι που ο μεγάλος σκύλος του έδωσε το ξύλο. Όλοι στο πάρκο χειροκρότησαν τον μικρό μας ήρωα. Στην άκρη του δρόμου υπάρχει ένα μικρό καφέ. Το αγαπώ γιατί έχει ζεστή ατμόσφαιρα και υπέροχο καφέ. Η ιδιοκτήτρια, η κυρία Μαρία, με χαιρετάει πάντα με ένα χαμόγελο. Η τοίχη είναι γεμάτη με φωτογραφίες και πίνακες ζωγραφικής, ενώ από τα μεγάφωνα ακούγεται χαλαρή μουσική. Μια φορά κάθισα σε ένα τραπέζι κοντά στο παράθυρο και παρατήρησα τον κόσμο που περνούσε έξω. Ένας παππούς με το εγγονάκι του, ένας νεαρός με τη βιασύνη της δουλειάς, μια κυρία με μια τσάντα γεμάτη λουλούδια. Όλοι τους είχαν μια ιστορία να πούν και εγώ ένιωσα σαν μέρος αυτής της μικρής κοινότητας. Εκείνες οι στιγμές με έκαναν να εκτιμήσω την απλότητα της ζωής. Σε έναν στενό δρόμο της πόλης υπάρχει ένα παλιό βιβλιοπωλείο που μοιάζει με θησαυροφυλάκιο. Η τοίχη του είναι γεμάτη ράφια με βιβλία από το πάτωμα μέχρι το ταβάνι. Ο ιδιοκτήτης, ένας ηλικιωμένος κύριος με γυαλιά, πάντα διαβάζει πίσω από τον πάγκο. Μια μέρα, ενώ έψαχνα ένα παλιό μυθιστόρημα, βρήκα ένα βιβλίο χωρίς τίτλο. Ο ιδιοκτήτης μου είπε ότι κανείς δεν το έχει αγοράσει, γιατί δεν έχει εξώφυλλο. Όταν το άνοιξα, ανακάλυψα ότι ήταν γεμάτο μικρές ιστορίες για ανθρώπους που έζησαν πριν από 100 χρόνια. Ήταν σαν να άκουγα τις φωνές τους μέσα από τις σελίδες. Από τότε επισκέπτομαι το βιβλιοπωλείο κάθε εβδομάδα, ψάχνοντας και άλλα κρυμμένα μυστικά.
Την περασμένη άνοιξη επισκέφτηκα ένα μικρό νησί. Ο ουρανός ήταν καθαρός και ο ήλιος έλαμπε. Οι παραλίες ήταν γεμάτες με μικρές βάρκες και οι δρόμοι του νησιού ήταν στρωμένοι με πέτρες. Περπάτησα μέχρι τον φάρο, όπου μπορούσα να δω όλο το νησί από ψηλά. Καθώς καθόμουν σε ένα παγκάκι, ένας ψαράς με πλησίασε και μου μίλησε για τη ζωή του στο νησί. Μου είπε για τις καταιγίδες, τα ψάρια που πιάνει κάθε μέρα και την οικογένειά του που τον περιμένει κάθε βράδυ. Μου πρόσφερε λίγο φρέσκο ψάρι και μου έδειξε πώς να το ψήσω στα κάρβουνα. Ήταν ένα απλό αλλά αξέχαστο γεύμα. Ένα καλοκαιρινό βράδυ πήγα σε μια παραλία για να δω τα αστέρια. Ο ουρανός ήταν σκοτεινός και τα αστέρια έμοιαζαν να λάμπουν πιο φωτεινά από ποτέ. Ξάπλωσα στην άμμο και άφησα τις σκέψεις μου να ταξιδέψουν. Δίπλα μου, μια ομάδα παιδιών έφτιαχνε κάστρα στην άμμο, ενώ κάποιοι έπαιζαν κιθάρα. Κάποια στιγμή είδαμε ένα πεφταστέρι και όλοι κάναμε μια ευχή. Η νύχτα είχε μια μαγεία που δεν μπορώ να περιγράψω. Ένιωσα ότι ανήκω σε κάτι μεγαλύτερο, σαν να είμαι κομμάτι του σύμπαντος. Ο παππούς μου ζει σε ένα χωριό κοντά στη θάλασσα. Το σπίτι του είναι μικρό, αλλά γεμάτο λουλούδια στον κήπο. Κάθε καλοκαίρι πηγαίνουμε εκεί για να τον βοηθήσουμε. Μαζεύουμε φρούτα, ποτίζουμε τα λουλούδια και φτιάχνουμε μαρμελάδα. Ο παππούς μου λέει συχνά ιστορίες για τη ζωή του όταν ήταν νέος. Μια φορά μου έδειξε μια παλιά φωτογραφία από τότε που ήταν ναυτικός. Ήταν σε ένα μεγάλο πλοίο, ταξιδεύοντας σε άλλες χώρες. Με εντυπωσίασε τόσο πολύ που θέλω κι εγώ μια μέρα να ταξιδέψω με πλοίο. Την περασμένη εβδομάδα κάναμε μια έκπληξη στη φίλη μου για τα γενέθλιά της. Ετοιμάσαμε μια τούρτα σοκολάτας και διακοσμήσαμε το σπίτι με μπαλόνια και λουλούδια. Όταν άνοιξε την πόρτα, όλοι φωνάξαμε «Χρόνια πολλά». Η φίλη μου ήταν τόσο χαρούμενη. Χορέψαμε, τραγουδήσαμε και βγάλαμε πολλές φωτογραφίες. Στο τέλος της βραδιάς μας είπε ότι ήταν τα καλύτερα γενέθλια της ζωής της. Ήτανε μια νύχτα που θα θυμόμαστε όλοι. Λατρεύω τη μαγειρική και ειδικά να φτιάχνω παστίτσιο. Είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Η μαμά μου έμαθε τη συνταγή. Είναι εύκολη, αλλά χρειάζεται υπομονή. Πρώτα βράζουμε τα μακαρόνια, μετά φτιάχνουμε τον κιμά με σάλτσα ντομάτας και στο τέλος την μπεσαμέλ. Όταν το παστίτσιο βγει από τον φούρνο, το σπίτι γεμίζει με υπέροχη μυρωδιά. Το τρώμε όλοι μαζί στο τραπέζι και πάντα μένει λίγο για την επόμενη μέρα. Το περασμένο Σαββατοκύριακο πήγαμε με φίλους στο βουνό. Είχε ωραίο καιρό και ο ουρανός ήταν καθαρός. Περπατήσαμε μέσα στο δάσος όπου είδαμε πουλιά, λουλούδια και ένα μικρό ριάκι. Κάποια στιγμή σταματήσαμε να ξεκουραστούμε. Καθίσαμε σε έναν βράχο, φάγαμε σάντουιτς και βγάλαμε φωτογραφίες. Όταν φτάσαμε στην κορυφή του βουνού, η θέα ήταν μαγευτική. Μπορούσαμε να δούμε όλη την πόλη από ψηλά. Ήτανε μια ημέρα γεμάτη χαρά και ηρεμία. Όταν ήμουνα μικρός, μου άρεσε πολύ να ζωγραφίζω. Είχα ένα μικρό τραπέζι δίπλα στο παράθυρο, όπου καθόμουνα με τα χρώματά μου. Μια μέρα ζωγράφισα ένα μεγάλο δέντρο με πουλιά και λουλούδια. Η μητέρα μου είδε τον πίνακά μου και τον κρέμασε στον τοίχο. Από τότε, κάθε φορά που τον βλέπω, θυμάμαι πόσο χαρούμενος ήμουν εκείνη τη μέρα. Τώρα, παρόλο που δεν ζωγραφίζω πια τόσο συχνά, θέλω να ξαναρχίσω. Η Άννα ξυπνάει το Σάββατο πρωί στις 7. Κλείνει το ξυπνητήρι της και πηγαίνει στην κουζίνα. Φτιάχνει καφέ και ετοιμάζει πρωινό. Ψωμί με μέλι και φρούτα. Μετά βάζει μουσική και καθαρίζει το σπίτι. Σκουπίζει το πάτωμα. Βάζει πλυντήριο και πλένει τα πιάτα. Στις 10 παίρνει το ποδήλατό της και πηγαίνει στο πάρκο. Εκεί συναντάει την φίλη της τη Μαρία. Μαζί κάνουνε βόλτα και μιλάνε για τη δουλειά και τα σχέδιά τους. Το απόγευμα η Άννα πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ. Αγοράζει λαχανικά, κρέας και χυμό πορτοκάλι. Στο σπίτι μαγειρεύει ένα νόστιμο φαγητό. Κοτόπουλο με πατάτες. Το βράδυ βλέπει μία ταινία στην τηλεόραση και χαλαρώνει. Την Κυριακή ξυπνάει αργά, στις 9. Παίρνει το πρωινό της στον καναπέ, διαβάζει ένα βιβλίο και κάνει σχέδια για τη νέα εβδομάδα. Ο Πέτρος αποφασίζει να κάνει ένα μικρό ταξίδι το Σαββατοκύριακο. Ξυπνάει νωρίς το Σάββατο, ετοιμάζει τη βαλίτσα του
και παίρνει το τρένο για μια κοντινή πόλη. Στο τρένο διαβάζει ένα περιοδικό και ακούει μουσική. Όταν φτάνει, πηγαίνει πρώτα σε ένα καφέ για να πιει έναν καφέ. Μετά, περπατάει στους δρόμους της πόλης, βγάζει φωτογραφίες και επισκέπτεται ένα μουσείο. Το μεσημέρι τρώει σε ένα μικρό εστιατόριο. Παραγγέλνει ψάρι και σαλάτα. Το απόγευμα πηγαίνει στη θάλασσα και περπατάει στην παραλία. Ο ήλιος δει και ο Πέτρος νιώθει ευτυχισμένος. Επιστρέφει στο ξενοδοχείο του και κοιμάται νωρίς. Την Κυριακή επισκέπτεται ένα κάστρο και αγοράζει αναμνηστικά για τους φίλους του. Η Μαρία ετοιμάζει μία έκπληξη για τον αδερφό της, τον Γιώργο, που έχει γενέθλια. Το πρωί φτιάχνει μία τούρτα σοκολάτας και διακοσμεί το σαλόνι με μπαλόνια. Στις 5 το απόγευμα έρχονται οι φίλοι του Γιώργου. Όταν ο Γιώργος μπαίνει στο σπίτι, όλοι φωνάζουν «Χρόνια πολλά!». Ο Γιώργος χαμογελάει και λέει «Δεν το περίμενα αυτό. Ευχαριστώ». Η Μαρία σερβίρει την τούρτα και όλοι τραγουδάνε το τραγούδι των γενεθλίων. Μετά παίζουν παιχνίδια, χορεύουν και βγάζουν φωτογραφίες. Το βράδυ ο Γιώργος λέει στη Μαρία «Ήταν τα καλύτερα γενέθλια που είχα ποτέ». Ο Δημήτρης ξεκινάει την πρώτη του δουλειά σε ένα κατάστημα ρούχων. Ξυπνάει στις 6 το πρωί, ντύνεται, τρώει γρήγορα πρωινό και παίρνει το λεωφορείο. Στη δουλειά η υπεύθυνη του δείχνει πώς να τακτοποιεί τα ρούχα και να εξυπηρετεί τους πελάτες. Στην αρχή νιώθει λίγο αγχωμένος, αλλά μετά καταλαβαίνει ότι δεν είναι δύσκολο. Το μεσημέρι κάνει διάλειμμα και τρώει σάντουιτς. Το απόγευμα ένας πελάτης ζητάει βοήθεια για να βρει ένα σακάκι. Ο Δημήτρης τον βοηθάει και ο πελάτης λέει «Ευχαριστώ πολύ, είσαι πολύ καλός στη δουλειά σου». Ο Δημήτρης χαμογελάει και νιώθει περήφανος. Η Κατερίνα έχει έναν μικρό κήπο πίσω από το σπίτι της. Κάθε πρωί ποτίζει τα λουλούδια και φυτεύει λαχανικά. Της αρέσει να βλέπει τις ντομάτες, τα αγκούρια και τις πιπεριές να μεγαλώνουν. Μία μέρα βλέπει ότι ένας λαγός έχει φάει τα καρότα της. «Όχ, τι θα κάνω τώρα», σκέφτεται. Αγοράζει έναν φράχτη για τον κήπο και τον φτιάχνει μόνη της. Μετά φυτεύει νέα καρότα και λέει «Αυτή τη φορά θα τα προστατεύσω». Την επόμενη εβδομάδα βλέπει τα πρώτα φύλλα να βγαίνουν και χαμογελάει. Ο Γιάννης αγαπάει τη φύση. Το Σάββατο το πρωί ετοιμάζει το σακίδιό του. Βάζει ένα μπουκάλι νερό, σάντουιτς και την κάμερά του. Παίρνει το αυτοκίνητό του και πηγαίνει στο βουνό. Αφήνει το αυτοκίνητο σε ένα μικρό χωριό και ξεκινάει να περπατάει στο δάσος. Καθώς περπατάει, βλέπει πουλιά, λουλούδια και μία μικρή λίμνη. Σταματάει, κάθεται κάτω από ένα δέντρο και βγάζει φωτογραφίες. Το μεσημέρι τρώει το σάντουιτς του και συνεχίζει την εξερεύνηση. Όταν ο ήλιος αρχίζει να δύει, γυρίζει στο αυτοκίνητο και σκέφτεται «Τι όμορφη μέρα». Η Ελένη αποφασίζει να μάθει να μαγειρεύει γλυκά. Την Κυριακή αγοράζει αλεύρι, ζάχαρη, αυγά και σοκολάτα. Βρίσκει μία συνταγή για κέικ σοκολάτας στο διαδίκτυο και ξεκινάει. Χτυπάει τα αυγά, προσθέτει τη ζάχαρη και το αλεύρι και βάζει τη ζύμη στο φούρνο. Μετά από 30 λεπτά το κέικ είναι έτοιμο. Το κόβει και δοκιμάζει ένα κομμάτι. «Πολύ νόστιμο», λέει και χαμογελάει. Το βράδυ καλεί την ξαδέρφη της για καφέ και της προσφέρει ένα κομμάτι. Η ξαδέρφη της λέει «Είσαι τέλεια μαγείρισα». Ο Αλέξανδρος αποφασίζει να πάει βόλτα με το ποδήλατό του. Στο δρόμο όμως ακούει έναν θόρυβο. Κατεβαίνει και βλέπει ότι το λάστιχο έχει σκάσει. «Τι ατυχία», σκέφτεται. Γυρίζει σπίτι με τα πόδια και αποφασίζει να το φτιάξει. Αγοράζει ένα καινούριο λάστιχο και προσπαθεί να το αλλάξει μόνος του. Του παίρνει 2 ώρες, αλλά τελικά τα καταφέρνει. Καθαρίζει το ποδήλατο και βάζει λίγο λάδι στην αλυσίδα. Την επόμενη μέρα πηγαίνει ξανά βόλτα και χαμογελάει. «Τώρα το ποδήλατό μου είναι σαν καινούριο». Σκέφτεται και νιώθει περήφανος για τη δουλειά του. Η Σοφία αγαπάει την τέχνη. Ένα πρωί αποφασίζει να επισκεφτεί το μουσείο της πόλης της. Φτάνει εκεί στις 10 και ξεκινάει να βλέπει τους πίνακες. Ένας πίνακας της αρέσει πολύ γιατί δείχνει ένα όμορφο τοπίο. Συνεχίζει να περπατάει στις αίθουσες και ανακαλύπτει γλυπτά, αρχαία αντικείμενα και φωτογραφίες. Κάθε φορά που βλέπει κάτι ενδιαφέρον, σταματάει και διαβάζει τις πληροφορίες. Στο τέλος της επίσκεψης,
Πηγαίνει στο πολιτήριο του μουσείου και αγοράζει μία κάρτ ποστάλ με τον αγαπημένο της πίνακα. Την κρεμάει στο γραφείο της και λέει: «Θα επιστρέψω στο μουσείο σύντομα». Την επόμενη εβδομάδα αποφασίζει να πάρει μαζί της και μία φίλη της. Ο Νίκος ξυπνάει το Σάββατο και αποφασίζει να περάσει τη μέρα του στο σπίτι. Φτιάχνει καφέ και βλέπει μία σειρά στην τηλεόραση. Μετά ανοίγει τον υπολογιστή του και παίζει ένα βιντεοπαιχνίδι με τους φίλους του. Το μεσημέρι παραγγέλνει πίτσα γιατί δεν θέλει να μαγειρέψει. Το απόγευμα διαβάζει ένα βιβλίο για την ιστορία της Ελλάδας και μαθαίνει ενδιαφέροντα πράγματα. Πριν δύσει ο ήλιος, βγαίνει για έναν μικρό περίπατο στη γειτονιά του. Το βράδυ τηλεφωνεί στη γιαγιά του και μιλάνε για μία ώρα. Πριν κοιμηθεί, σκέφτεται: «Ήταν μία χαλαρή και όμορφη μέρα. Αύριο θα πάω μία μεγάλη βόλτα στο πάρκο». Η Κατερίνα περπατάει στο πάρκο όταν βλέπει έναν σκύλο μόνο του. Ο σκύλος είναι μικρός και φοβισμένος. Η Κατερίνα τον πλησιάζει και βλέπει ότι δεν έχει λουρί. «Πρέπει να βρω τον ιδιοκτήτη του», σκέφτεται. Παίρνει τον σκύλο στο σπίτι της και του δίνει φαγητό και νερό. Τον βάζει σε μία κουβέρτα και τον χαϊδεύει για να νιώσει ασφάλεια. Το επόμενο πρωί πηγαίνει στο κτηνίατρο. Ο κτηνίατρος βρίσκει το όνομα και το τηλέφωνο του ιδιοκτήτη. Ο ιδιοκτήτης ευχαριστεί την Κατερίνα και λέει: «Είσαι ένας άγγελος». Εκείνη χαμογελάει και σκέφτεται: τελικά ήταν μία όμορφη εμπειρία. Η Μαρίνα λατρεύει τη θάλασσα. Την Κυριακή πρωί φοράει το μαγιό της, παίρνει την τσάντα της και πηγαίνει στην παραλία. Απλώνει την πετσέτα της, βάζει αντιλιακό και μπαίνει στο νερό. Μετά το μπάνιο αγοράζει παγωτό και διαβάζει ένα περιοδικό. Το απόγευμα κάνει μία μεγάλη βόλτα δίπλα στη θάλασσα. Συναντάει έναν παλιό της φίλο και συζητάνε για ώρες. Πριν φύγει, βγάζει φωτογραφίες του ηλιοβασιλέματος και λέει: «Αυτή ήταν η καλύτερη μέρα μου». Όταν φτάνει σπίτι, σχεδιάζει να επισκεφτεί και άλλες παραλίες το καλοκαίρι. Ο Μάριος έχει ένα παλιό ρολόι που δεν δουλεύει. Αποφασίζει να το φτιάξει μόνος του. Αγοράζει εργαλεία και διαβάζει οδηγίες στο διαδίκτυο. Του παίρνει 3 ώρες, αλλά στο τέλος το ρολόι λειτουργεί ξανά. «Πολύ καλά», λέει ο Μάριος. Φοράει το ρολόι στο χέρι του και το δείχνει στους φίλους του. Εκείνοι τον συγχαίρουν και λένε: «Είσαι πολύ ταλαντούχος». Την επόμενη μέρα αποφασίζει να φτιάξει και άλλα παλιά αντικείμενα στο σπίτι του. Νιώθει χαρούμενος που μπορεί να επισκευάζει πράγματα μόνος του. Η Άννα αγοράζει ένα καινούριο βιβλίο, το ξεκινάει το βράδυ και δεν μπορεί να σταματήσει. Διαβάζει 100 σελίδες σε μία μέρα. Η ιστορία είναι τόσο ενδιαφέρουσα που νιώθει σαν να ζει μέσα στο βιβλίο. Το Σαββατοκύριακο το τελειώνει και λέει: «Αυτό είναι το καλύτερο βιβλίο που έχω διαβάσει ποτέ». Αποφασίζει να αγοράσει και άλλα βιβλία από τον ίδιο συγγραφέα. Συζητάει την ιστορία με μία φίλη της, η οποία επίσης αγαπάει το διάβασμα. Στο τέλος, σκέφτονται να ξεκινήσουν μία μικρή λέσχη ανάγνωσης. Ο Ανδρέας αγαπάει το ποδόσφαιρο. Κάθε Σάββατο πηγαίνει στο γήπεδο με τους φίλους του. Παίζουν για 2 ώρες και μετά πηγαίνουν για καφέ. Ένα Σάββατο ο Ανδρέας πετυχαίνει 3 γκολ και όλοι τον χειροκροτούν. «Είσαι ο καλύτερος παίκτης μας», του λένε. Ο Ανδρέας γελάει και λέει: «Ήταν η τυχερή μου μέρα». Το βράδυ μιλάει με την οικογένειά του για το παιχνίδι και τους δείχνει βίντεο από τα γκολ του. Ονειρεύεται ότι μία μέρα θα παίξει σε μία μεγάλη ομάδα.